Χαίρετε παιδιά, Τζορκάτης 1337 εδώ και σήμερα θα ξεκινήσουμε με τον την μάλλον rival νούμερο 12 της Blacklist, την Easy. Θα ξεκινήσουμε κάνοντας τους αγώνες, είναι 7 αγώνες και μάλιστα δεν υπάρχει lap knockout όπως βλέπετε, οπότε θα ξεκινήσουμε από το circuit. Έχουμε όμως έναν καινούριο τύπο αγώνα, ο οποίος είναι το drag race και θα σας εξηγήσω τι είναι όταν φτάσουμε εκεί. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε κατευθείαν με το circuit. Ένα circuit 2 γύρω. Νομίζω μπαίνουμε και μέσα στο Camden Beach. Θα μπούμε λοιπόν μέσα στο Camden Beach για πρώτη φορά. Κάνουμε και μια βόλτα στην έτσι παραθαλάσσια περιοχή. Είναι δίπλα σε ποτάμι. Τέλος πάντων. Έχει πολύ νερό τέλος πάντων. Αυτό είναι το νόημα. Και όπως βλέπετε χρησιμοποιούμε το Supra πλέον. Αφού του έκανα μερικές τροποποιήσεις. Του έβγαλα και την αεροτομή που είχε. Νομίζω ότι η original αεροτομή του Supra είναι πιο έτσι εικονική, σημείο κατά τεθέν του συγκεκριμένου μοντέλου αυτοκίνητου, γι' αυτό και την κράτησα. Παρόλο που μου πήρε τη δυνατότητα να ρυθμίσω την αεροδυναμική απόδοση του αυτοκινήτου, αλλά ελπίζω να μην μου στοιχήσει πολύ αυτό. Anyway, λοιπόν, ναι, τώρα βρισκόμαστε μέσα στο Camden Beach, στην καινούργια περιοχή που ξεκλειδώσαμε. Θα τρέξουμε φυσικά πολύ περισσότερο από εδώ και πέρα μέσα σε αυτή την περιοχή. Πάμε όμως να ολοκληρώσουμε τον πρώτο γύρο με χρόνο 1.27.37 και διαφορά από τον δεύτερο 4,36 δευτερόλεπτα. Αρκετή διαφορά, όχι όμως τόσο μεγάλη ώστε να επαναπαυτούμε πλήρως. Το ακούω μάλιστα να ζορίζεται λίγο το Supra και με ανησυχεί αυτό. Στην έκτη σχέση βλέπετε ότι δεν μπορούμε πλέον να έχουμε σχεδόν καθόλου επιπλέον επιτάχυνση. Είναι αυτό που σας έλεγα με το transmission. Στην ουσία η τελευταία ταχύτητα μας είναι εντελώς άφικτη. Θα μπορούσαμε δηλαδή να έχουμε λίγη παραπάνω επιτάχυνση με την πέμπτη ταχύτητα και να αποφύγουμε εντελώς τη χρήση της έκτης. Συνήθως στα παιχνίδια racing που παίζω χρησιμοποιώ manual transition, δηλαδή να αλλάζω εγώ τις ταχύτητες, αλλά στο συγκεκριμένο παιχνίδι εντάξει, δεν έχει τόσο μεγάλη ακρίβεια το συγκεκριμένο μηχάνικο, οπότε το αφήνω στο auto, στο αυτόματο. Ασχολούμαι μόνο δηλαδή με γκάζι, στροφή και τέτοια. Λοιπόν, πάμε να ολοκληρώσουμε τον πρώτο αγώνα της Easy. Πολύ εύκολα, νικήσαμε με συνολικό χρόνο 2.48.90. Μήνυμα από τον Ρότζ, ο οποίος μας λέει να αγοράσουμε περισσότερο από ένα αυτοκίνητα, διότι η αστυνομία σημειώνει προφανώς το αυτοκίνητο που έχουμε και όσο περισσότερες καταδιώξεις έχουμε, τόσο θα αυξάνεται και το hit, έτσι ώστε μάλλον όταν αφήνουμε ένα αμάξι χρησιμοποιητό θα χάνει αυτό το hit και στην έσχατη περίπτωση αν μας το κατάσχουν το αυτοκίνητό μας δεν θα έχουμε άλλο άμα δεν πάρουμε δεύτερο αυτοκίνητο, οπότε θα χάσουμε ουσιαστικά, αλλά εμείς έχουμε ήδη 3, οπότε πάμε στο drag race, το οποίο είναι πολύ διαφορετικό θα έλεγα από τα υπόλοιπα. Για να δούμε και το tutorial και θα σας μεταφράζω και τι εννοεί. Το drag λοιπόν δίνει έμφαση στην αλλαγή ταχυτήτων. Είμαστε λοιπόν σε προκαθορισμένες πορείες, εμείς απλά επιλέγουμε σε ποια λωρίδα του δρόμου θα τρέξουμε, μπορούμε να αλλάξουμε φυσικά στη διάρκεια του αγώνα. Και πρέπει να παίξουμε και άμυνα προφανώς. Πάμε λοιπόν και έχουμε και διαφορετικό HUD όπως βλέπετε.
Στόχος μας λοιπόν είναι να πετυχαίνουμε αυτά τα perfect shifts, δηλαδή την τέλεια μετάβαση μεταξύ των ταχυτήτων. Φυσικά κρατάω και πρέπει να είμαι και ενήμερος για το που βρίσκονται οι αντίπαλοι, έτσι ώστε να αλλάξω λωρίδα αν χρειαστεί. Και κάπως έτσι κερδίζουμε το πρώτο μας drag 24 και 82. Είναι πολύ πιο σύντομα τα drag races και δίνουν και περισσότερα cash. Όπως βλέπετε μόλις 750 μας έδωσε αυτό. Καλώς τον Razor. Glad to see you're a sucker for punishment, though, and by the way, thanks for the ride. Be seeing you. Το κλασικό trash talking από τον Razor, δεν χρειάζεται να πω κάτι. Πάμε λοιπόν στο Speed Trap. Αν θυμάστε ήταν και το δεύτερο rival του Vic. Μόνο που εκείνο ήταν Sprint Race, ενώ εδώ έχουμε Speed Trap. Πάμε λοιπόν να χρησιμοποιήσουμε την τακτική την οποία μάθαμε και νομίζω εμπεδώσαμε στο προηγούμενο επεισόδιο. Δηλαδή να χρησιμοποιούμε το υποβοήθημα του Nitro ακριβώς πιο πριν από το Speed Trap, έτσι ώστε να γράφουμε την μέγιστη δυνατή τιμή σε χιλιόμετρα. Και εδώ δεν είμαι σίγουρος αν θέλω να προσπεράσω, διότι θα έλεγα ότι στους συγκεκριμένους αγώνες είναι προτιμότερο να μένεις πίσω, διότι όταν μένει το AI πολύ πίσω, λόγω ακριβώς του rubber banding, γράφει απίστευτες ταχύτητες, τις οποίες δεν θα μπορέσουμε ποτέ να φτάσουμε. Βλέπετε δηλαδή ότι οι δύο που έμειναν από πίσω μου αμέσως έχουν γράψει πολύ μεγαλύτερη ταχύτητα από εμένα. Διότι τους περνούσα για περίπου 10 χιλιόμετρα στο πρώτο speed trap και τώρα με περνάνε για 20. Βλέπετε, ο Sparkplug με περνάει για 33 χιλιόμετρα, οπότε αντιλαμβάνεστε πόσο μεγάλο πλεονέκτημα έχει το AI όταν βρίσκεται από πίσω. Βέβαια τώρα η αλήθεια είναι ότι το συγκεκριμένος τύπος αγώνα προωθεί κακή οδήγηση. Θέλει δηλαδή επίτηδες να μην τους περνάμε, αλλά δεν μου πάει η καρδιά να το κάνω αυτό στο βίντεο, διότι θα καταλαβαίνετε, δεν ταιριάζει με το πνεύμα της κατάστασης. Το Lexus λοιπόν που μας ακολουθεί κοντά ευτυχώς είχε λίγη κίνηση και έχασε λίγη ταχύτητα. Και πάμε να δούμε αν με το συμψηφισμό θα βρεθούμε πρώτοι. Όντως είμαστε πρώτοι με 1070 συνολικά. Πάμε λοιπόν, αφού τελειώσαμε με αυτόν τον εφιάλτη που λέγεται Speed Trap, πάμε στο πρώτο sprint, το οποίο έχει Cop Probability Maximum. Οπότε μπορεί να χρειαστεί να κάνουμε μια διακοπή εδώ. Πάμε όμως πρώτα να ολοκληρώσουμε τον αγώνα και θα δούμε. Ακούω πολλούς κινητήρες από πίσω. Γι' αυτό έπαιξα και κάποια άμυνα. Μάλιστα, οκ. Καλά πάμε μέχρι τώρα. Για να δούμε αν θα έχουμε παρέμβαση της αστυνομίας στο sprint αυτό. Ο Ρόσκο ακολουθεί πολύ κοντά.
θα το επιχειρήσει εδώ. Θα κλείσει. Για να δούμε λοιπόν. Πώς έχουμε το ραντάρ, να δούμε αν θα εμφανιστεί κάποιος μπροστά. Δεν βλέπω κάτι μέχρι στιγμής. Οπότε τελειώνουμε και αυτόν τον αγώνα. Είναι ο τερματισμός σε ένα πολύ κακό σημείο. Μία. Hey, I heard you were rolling the streets. If Rockport is anything like this, you're gonna have a lot of worked rides to take out. I hear Razor's been rattling a lot of people out there. I wouldn't worry about it though. He's just trying to throw you off your game. Stay on target. He'll pay soon enough. I gotta hook up some numbers on you. See you later. Okay. Νομίζω δεν μας είπε κάτι το οποίο δεν ξέραμε ήδη, ότι δηλαδή ο Razor προσπαθεί να μας βγάλει από τη μέση. Πάμε λοιπόν στο δεύτερο Sprint Race. Το probability εδώ είναι minimum, οπότε δεν ανησυχούμε για την οποιαδήποτε πιθανή επιπλοκή. Αφοσιωνόμαστε 100% στον αγώνα. Πάμε λοιπόν. Τα sprint σαφώς πιο εύκολα από speed trap. Speed trap και drag είναι τα δύο χειρότεροι τύποι αγώνωσης στον πρώτο παιχνίδι, κατ' εμέ. Οπότε με τα sprints δεν έχω ιδιαίτερο πρόβλημα. Όπως βλέπετε παίρνω νωρίς την πρωτοπορία και τη διατηρώ μέχρι το τέλος. Εδώ πέρα λίγο προσοχή, μην χρησιμοποιήσετε όλο το υποβοήθημά σας, γιατί έρχεται μια πολύ κλειστή στροφή για την οποία θα χρειαστεί σχεδόν να κινητοποιηθούμε. Έρχεται τώρα σε λίγο, θα τη δείτε. Αν κοιτάξετε κάτω αριστερά, βλέπετε αυτή την πολύ κλειστή στροφή. Εδώ πέρα λοιπόν θα φρενάρω σχεδόν εντελώς. Το AI λογικά θα πάει και θα πέσει πάνω στο τοίχο, αλλά θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα έτσι καλό driving standard, οπότε καταλαβαίνετε, δεν θα κάνω και εγώ το ίδιο. Και μάλιστα τους βλέπω να μην μπορούν καν να με ακολουθήσουν, δεν ξέρω πού ευθύνεται αυτό. Αλλά, οκ, περίμενα να είναι λίγο πιο ανταγωνιστική σε αυτούς τους αγώνες. Με το Supra, συνήθως οι αγώνες που κάνω με το Supra είναι πιο δύσκολοι, διότι από όλα τα αυτοκίνητα που χρησιμοποιώ σε αυτή τη στρατηγική, ας πούμε, είναι αυτό που με βολεύει λιγότερο από όλα, οπότε ναι. Πάμε λοιπόν να ολοκληρώσουμε και αυτόν τον αγώνα με ένα 59-94 κάτω από 2 λεπτά ο χρόνος μας και μας έχουν μείνει τα δύο tool both, το ένα είναι maximum, το άλλο είναι minimum. Πρώτα θα κάνουμε το maximum, διότι αυτό έχει μεγαλύτερη διάρκεια, μεγαλύτερο μήκος. Πάμε λοιπόν, λίγο μας ενδιαφέρει, και να μας βρούνε θα κάνουμε την συνήθη διακοπή μας, να ολοκληρώσουμε τα milestones και θα συνεχίσουμε μετά να κάνουμε και το τελευταίο, και φυσικά αφού τα ολοκληρώσουμε όλα θα αντιμετωπίσουμε την Easy. Και τα δύο toolboth, τα συγκεκριμένα, εξελίσσονται σχεδόν εξ ολοκλήρου στο Camden Beach, όπως θα δείτε, και μάλιστα στο πιο έτσι δύσβατο σημείο του Camden Beach, που είναι από εδώ. Μάλιστα αν μας πάει και αριστερά, ναι, μας πάει αριστερά η διαδρομή. Αυτό είναι το πιο έτσι, όσον αφορά τη μορφολογία του εδάφους, είναι έτσι το πιο δύσκολο σημείο για να τρέξεις. Όχι εδώ συγκεκριμένο, αυτή η περιοχή που είναι εδώ γύρω. Δεν χρειαζόταν να φρενάρω εδώ, αλλά okay. Έτσι κι αλλιώς 25,5 και δευτερόλεπτα περίσσεψαν, 25 και 66. Και μας έχουν μείνει δύο toolboth, το ένα είναι, το πλησιάζουμε σιγά σιγά, το βλέπετε κιόλας.
παραλίγο εδώ να έχουμε τοπική, αλλά την αποφύγαμε ευτυχώς. Βοήθησε και η ορμή που είχαμε. 30 και 73, άλλα 5 δευτερόλεπτα σώσαμε από το συγκεκριμένο κομμάτι. Ωραίο άλμα εδώ. Να και η κλίση. Στενός δρόμος εδώ. Και για να δούμε αν θα μας εντοπίσουν. Έχουν δώσει και την περιγραφή μας, οπότε είναι πιο πιθανό να μας δουν. Δεν βλέπω όμως τίποτα στο ραντάρ, για να δούμε αν εδώ στο τελευταίο κομμάτι θα έχουμε κάτι. Όχι, δεν βλέπω τίποτα, οπότε μάλλον θα τη βγάλουμε καθαρή. Και όντως έτσι είναι. Ολοκληρώνουμε λοιπόν με 2.08.40. Και πάμε να κάνουμε και το τελευταίο. Δεν χρειάστηκε να κάνουμε διακοπή. Πάμε λοιπόν. Οπότε με αυτό το toolpath θα κλείσει το σημερινό επεισόδιο. Στο επόμενο φυσικά πάμε για τα milestones. Milestones και bounty, ουσιαστικά τα κάνω μαζί αυτά τα δύο. Αλλά σαν τίτλο το βίντεο έχει τα milestones, διότι σε αυτά επικεντρωνόμαστε περισσότερο. Τα bounty έρχονται παράλληλα με τα milestones. Πάμε λοιπόν. Βλέπετε ήδη τον τερματισμό. Εν τόσο λίγο θα είμαστε εκεί. Το 5.74. Το επόμενο είναι αρκετά κοντά. Γι' αυτό και ο λιγοστός χρόνος που μας δίδεται. Νομίζω 20 δευτερόλεπτα έδωσε. Αν δεν είχαμε κρατήσει τον επιπλέον χρόνο, καταλαβαίνετε ότι ίσα ίσα θα το προλαβαίναμε. Είχα και μία ολίσθηση προηγουμένως που έχασα λίγη ταχύτητα. Μας βγάλει λοιπόν στο κεντρικό εδώ, στο περιφερειακό. Ίσα ίσα ξιστά πέρασα από τον τύπο, μάλιστα. Δεν έχει όσο καλή στροφή όσο είχε το Golf. Δυσκολεύεται στη στροφή το Supra. Πάμε λοιπόν να τερματίσουμε και να κλείσουμε έτσι αυτό το επεισόδιο. Και τερματίζουμε με χρόνο 2.07.75. Αυτά ήταν λοιπόν οι αγώνες μάλλον της Easy. Στο επόμενο βίντεο θα ασχοληθούμε με τα milestones και τα bounty. Μέχρι τότε μην ξεχνάτε να κάνετε like στο βίντεο και εγγραφή στο κανάλι. Και όπως πάντα θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Χαίρετε!